Καλώς ήρθατε στην FUV. Το 2023 κλείσαμε 10 χρόνια εφαρμογής της θερμομόνωσης με εμφύσιση και σήμερα σας παρουσιάζουμε τα 5 πιο βασικά σημεία αυτής της διαδρομής μας. Σημείο πρώτο, το ενεργειακό αποτύπωμα. Με κάθε τετραγωνικό μέτρο Σούπαφιλ που εφαρμόζουμε, μειώνουμε κατά 0,02 κιλά διοξιδίου του άνθρακα από την ατμόσφαιρα. Άρα από το 2013 μέχρι σήμερα, εμείς έχουμε μειώσει κατά 1.100 τόνους περίπου διοξιδίου του άνθρακα από την Ελλάδα. Για να έχουμε μια εικόνα πόσο είναι ένας τόνος διοξιδίου του άνθρακα, δείτε αυτή τη φωτογραφία. Φανταστείτε ένα τεράστιο κύβο 8,6 επί 8,6 μέτρα. Δηλαδή αυτά τα 10 χρόνια έχουμε συνεισφέρει σε μεγάλο βαθμό στη προστασία του περιβάλλοντος στη χώρα μας. Σημείο δεύτερο. Μειώσαμε την ενεργειακή κατανάλωση κατά 80% περίπου σε πάνω από 1.000 κατοικίες. Δηλαδή ένα μέσο διαμέρισμα με 55 περίπου τετραγωνικά μέτρα εκτεθειμένης μεσοτυχίας κατανάλωνε 1.210 κιλοβατόρες το χρόνο για θέρμανση. Από αυτές τις μειώσαμε στις 140 κιλοβατόρες το χρόνο. Δηλαδή αφαιρέσαμε από αυτό το διαμέρισμα την ανάγκη ενέργειας κατά 1.070 κιλοβατόρες το χρόνο. Στους τοίχους που έχουμε επέμβει, όχι στο σύνολο του διαμερίσματος, οροφές, κουφώματα κτλ. Για να μην τα μπλέκουμε. Θέλω να ξεκαθαρίσουμε ότι η εξοικονόμηση ενέργειας δεν είναι η μετάβαση από το πετρέλαιο στο αέριο, στην αντλία θερμότητας, στο φωτοβολταϊκό. Εξοικονόμηση ενέργειας στα κτίρια είναι η μείωση της ανάγκης του κτιρίου να καταναλώσει ενέργεια. Μόνο αυτό, τίποτε άλλο. Βεβαίως και θα πάμε στα φωτοβολταϊκά, βεβαίως και θα πάμε στην αντλία θερμότητας. Αλλά αν τα χρησιμοποιούμε όλα αυτά σε ένα εφιστάμενο κτηριακό συγκρότημα, έχουμε κάνει μια τεράστια σπατάλη, έχουμε κάνει μια τρύπα στο νερό. Πρώτα ξεκινάμε από τη μείωση των απολειών και στη συνέχεια όλα τα άλλα. Όχι ανάποδα. Σημείο τρίτο. Φτηνότερη θέρμανση και ψήξη. Η μείωση της κατανάλωσης της ενέργειας μεταφράζεται σε σημαντική εξοικονόμηση χρημάτων, επιτρέποντας τον ιδιοκτήτη με μια τόσο οικονομική εφαρμογή να κάνει απόσβεση σε 2-2,5 χρόνια. Δηλαδή η εμφύσιση είναι σαν μια τραπεζική επένδυση. Είναι σαν να αγοράζω ένα προϊόν τραπεζικό, βάζω τα χρήματά μου και θα κάνω απόσβεση σε ένα χρονικό διάστημα. Μετά από αυτό το χρονικό διάστημα θα έχω μόνο κέρδος. Αν διαιρέσω το ποσό που μου κόστησε αυτή η εφαρμογή με το όφελος που έχω κάθε χρόνο, βρίσκω το λεγόμενο break-even point, το σημείο 0, που από εκεί και πέρα ξεκινάω και κερδίζω. Οπότε, για παράδειγμα, στο διαμέρισμα που αναφέραμε, που έστω ότι ξόδεψε 1.650 ευρώ για να κάνει αυτή την επένδυση, μείωσε κατά 1.000 κιλοβατόρες τις ενεργειακές του ανάγκες και έκανε απόσβεση σε 2,5 χρόνια. Από εκεί και πέρα θα χρειάζεται μόνο 140 κιλοβατόρες για να έχει ιδανικές συνθήκες θερμικής άνεσης. Επιπλέον, η συνεχής αύξηση του κόστους της ενέργειας θα έχει πολύ λιγότερη επίπτωση σε αυτόν τον ιδιοκτήτη. Σημείο τέταρτο, τα άλυτα προβλήματα. Αυτά τα 10 χρόνια απαντήσαμε σε πολύ δύσκολα προβλήματα που μέχρι σήμερα δεν υπήρχε λύση. Ναι, σε θεωρητικό επίπεδο είναι ωραία να τα λέμε όλα για τις θερμογέφυρες και τον καθοσπρεπισμό της σωστής θερμομόνωσης, αλλά η αστική πραγματικότητα εκεί έξω είναι πολύ πιο περίπλοκη. Και εμείς βρισκόμαστε εκεί έξω, στην πραγματική πραγματικότητα, να δίνουμε λύσεις σε ανθρώπους που μέχρι τώρα δεν είχαν. Όχι θεωρίες. Πολλές περιπτώσεις, για παράδειγμα σε μια ακάλυπτη μεσοτυχία, όπου ο ιδιοκτήτης ή θα έπρεπε να στήσει μια σκαλωσιά και να κάνει ένα σωρό άλλες εργασίες ή δεν θα έπρεπε να κάνει τίποτα. Και πολλές φορές οι παρελκόμενες εργασίες μιας καθώς πρέπει θερμομόνωσης κοστίζουν πολύ περισσότερο από το κόστος της ίδιας της θερμομόνωσης. Δυστυχώς αυτές τις θεωρίες ακούνε πολλοί ιδιοκτήτες και επιλέγουν να μην κάνουν τίποτα. Πολλές φορές βάζουν ένα κλιματιστικό και σου λέει δεν κάναμε θερμομόνωση, βάλαμε ένα κλιματιστικό. Και δυστυχώς καταδικάζονται σε συνεχή ενεργειακή φτώχεια. Ακόμα χειρότερο είναι το γεγονός ότι υπάρχουν επαγγελματίες, δίθεν επιστήμονες, που λένε στους ιδιοκτήτες μην κάνετε τίποτα. Αυτή δεν είναι καλή θερμομόνωση, η εμφύσιση, γιατί σου αφήνει θερμογέφυρες. Άρα μην κάνεις τίποτα. Είναι τραγικό να υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι που να δίνουν τέτοιες συμβουλές και δυστυχώς ακόμα πιο τραγικό οι ιδιοκτήτες που να επιλέγουν την ενεργειακή φτώχεια αντί να κάνουν κάτι. Χειρότερο πράγμα είναι η μημάθεια από την αμάθεια και δυστυχώς νομοτελειακά το καινούριο και το καινοτόμο τρομάζει. Και εμείς τρομάζουμε. Αλλά έχουμε αποτελέσματα. Και αυτά είναι που παρουσιάζουμε σήμερα. Με την εμφύσιση προσφέρονται εργασίες θερμικής θωράκισης που με τόσο χαμηλό κόστος δεν υπήρχε καμία περίπτωση να γίνουν. Σημείο πέμπτο και τελευταίο. Τεχνολογική εξέλιξη. Η εμφύσιση είναι μια πολύ εξειδικευμένη εργασία. Δεν είναι μια φτηνή και οικονομική επιλογή. Είναι η βέλτιστη και πολλές φορές η μοναδική λύση που έχουμε σε υπάρχουσες κατοικίες. Απαιτείται συγκεκριμένη τεχνογνωσία
για να καταφέρουμε μέσα από 2,5 εκατοστά τρύπας να διοχετεύσουμε πάνω από 200 κιλά θερμομονωτικού υλικού με κλειστά μάτια σε ένα διάκαινο 7-8 εκατοστών. Και όλα αυτά σε μία ημέρα. Σας φαίνεται αυτό το πράγμα κάτι φτηνό? Υπάρχει κόσμος που μας λέει, παιδιά, αυτό που κάνετε δεν πληρώνεται. Η εμφύσιση δεν είναι μία πατέντα. Είναι τεχνολογική εξέλιξη προς όφελος όλων και ιδιαίτερα των πιο αδύναμων οικονομικά. Εγώ τη βλέπω σαν την επανάσταση του Ford, όπου με πολύ χαμηλό κόστος έδωσε τη δυνατότητα της αυτοκίνησης σε όλους. Είμαι πολύ περήφανος που εδώ και 10 χρόνια ξεκινήσαμε τη διάδοση της εμφύσισης στην Ελλάδα, μια τεχνική τόσο διαδεδομένη στην υπόλοιπη Ευρώπη. Η εταιρεία μας έχει τη μεγαλύτερη καταγεγραμμένη εμπειρία τεχνικών εφαρμογών στην Ελλάδα. Κλείνοντας, θέλω να σας προσκαλέσω να καταλάβετε το εξής. Για να έχουμε φθηνότερη θέρμανση ή ψήξη, πρέπει να έχουμε καλύτερα κτίρια. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε λιγότερες απώλειες. Πρώτα μειώνουμε τις απώλειες και ύστερα κοιτάμε με ποιο τρόπο θα θερμάνουμε ή θα ψήξουμε τον χώρο που έχουμε δημιουργήσει. Όποιο σύστημα παραγωγής ενέργειας και αν επιλέξουμε, αν φυτέψουμε όλη την Ελλάδα με φωτοβολταϊκά, αν βάλουμε σε όλα τα κτίρια αντλίες θερμότητας, όλα αυτά θα είναι άεργα και αναποτελεσματικά αν δεν ξεκινήσουμε από τη μείωση των απολειών και δεν φτιάξουμε καλύτερα κτίρια. Εκεί μόνο βρίσκεται η ενεργειακή αναβάθμιση, η εξοικονόμηση της ενέργειας και η βελτίωση της διαβίωσής μας. Θόδωρος Τούντας για την FUV.